Κομμάτι της ιστορίας του Βόλου ξεδιπλώνεται στο νέο βιβλίο του συγγραφέα Χρήστου Τσουκάλη. Ο ίδιος μίλησε στον Άστρα για το νέο του συγγραφικό έργο που είναι το έκτο κατά σειρά. Ο κύριος Τσουκάλης και στο παρελθόν έχει αναδείξει πτυχές της ιστορίας του Βόλου, σε αρκετές περιπτώσεις δοσμένες και με μυθιστορηματική πλοκή και αφήγηση. Ο κύριος Τσουκάλης γεννήθηκε το 1944 στο Σέσκλο του Βόλου. Είναι το έκτο του βιβλίου. Το βιβλίο αυτό είχε ξεκινήσει στην αρχή σαν πρώτο, αλλά τελικά κατέληξε να είναι έκτο, λόγω του ότι το είχα πρόχειρα γραμμένο και το είχα ξεχάσει. Και το θυμήθηκα στο τέλος και το έγραψα. Είναι πιστεύω μια ενδιαφέρουσα ιστορία, η οποία βέβαια την έχω μυθοπλασία κάνει. Πιστεύω ότι είναι κάτι που αξίζει να το διαβάσει κανείς, λόγω του ότι μέχρι τώρα όσοι το διαβάσανε έχουν κάνει πολύ καλές κριτικές. Το βιβλίο ξεκινάει από έναν ορφανό στρατιώτη, ο οποίος είχε μια πορεία δύσκολη και κατέληξε μετά, και δεν θα ήθελα να πω το τέλος, γιατί ούτε όλο το θέμα, γιατί τότε δεν θα έχει ενδιαφέρον για τον αναγνώστη. Έχω ασχοληθεί για θέματα και ιστορίες οι οποίες είχαν διαδραματιστεί στην ουσία από τη δεκαετία του 40 μέχρι το 80 περίπου. Κάτι που πιστεύω ότι θα ενδιαφέρει τους νεότερους να μάθουν, γιατί περιγράφω και μέσα στα βιβλία πώς ακριβώς ζούσαν ο κόσμος εκείνη την εποχή και ιδιαίτερα τη δεκαετία του 50, που άρχισε να αλλάζει η ζωή στην Ελλάδα λόγω των εξωτερικών επιρροών. Δεν θα έλεγα ακριβώς τοπικούς ήρωες, αλλά είναι εμπνευσμένα μάλλον έτσι τα βιβλία μου, τα οποία έχει να κάνει και με τοπικούς, αλλά και χωρίς να είναι τοπικούς ήρωες. Αυτή τη στιγμή σχεδιάζω ένα βιβλίο το οποίο να το εκδώσω, δεν το έχω συμπληρώσει ακόμη, το οποίο είναι με τίτλο «Ιστορίες μιας άλλης εποχής». Ιστορίες οι οποίες άλλες είναι ευτράπελα, άλλες είναι λίγο λυπητερές, οι οποίες είχαν δημιουργηθεί στο χωριό μου ειδικά, και μαζί με αυτά και κάτι άλλες ιστορίες οι οποίες είναι λίγο πιο πρόσφατες. Όλα τα βιβλία μου μπορεί να τα βρει όποιος ενδιαφέρεται να τα αγοράσει στο Γιώργο Τσουκάλης, στο κατάστημα του γιού μου, που είναι Βασάνη 31. Εκεί θα βρει όλη την γκάμα των βιβλίων μου. Στα βιβλία του Χρήστου Τσουκάλη ξεδιπλώνονται κομμάτια του παρελθόντος που δεν γνωρίζουν οι περισσότεροι βολιώτες και πιο ειδικά οι νέοι. Με έμφυτο το ταλέντο της συγγραφής έχει ενθουσιάσει το αναγνωστικό κοινό και στο παρελθόν.